Έχω παράπονα βέβαια μεγάλα εδώ από την παρέα, διότι ένας καλλιτέχνης που φεύγει από τη Βουλή ποιον ενοχλεί και λέει ο φίλος μου ο Δημήτρης ο Ουγγαρέζος χάσαμε το μεγάλο εθνάρχη. Γιατί τι σου έκανε Δημήτρη μου ο Διαμαντής, τίποτα δεν σου έκανε. Ίσα ίσα που είναι εκεί, ίσα αχ να τα. Είναι ψέμα αυτό και θα σου απαντήσω. Μου επιτρέπεις? Ωραία. Βέβαια, εγώ μίλησα για τον τρόπο. Ο τρόπος που τέθηκε, μιλούσατε 8 λεπτά. Μου επιτρέπεις? Δεν χάσαμε τον Αβραάμ Λίνκον. Μου επιτρέπεις? Δεν χάσαμε τον Αβραάμ Λίνκον, λες? Ναι. Δημήτρη μου, εγώ θα σου έλεγα να σε προβληματίσει ότι χτες έφτασες να λες ότι συμφωνείς με τον Άδωνη Γεωργιάδη. Αυτό που λέει, αφήστε τα αυτά. Και θα έλεγα μπορούμε να συμφωνούμε με αυτό που ακούμε, όχι με τον άνθρωπο. Έχω αντιπαρατεθεί πάρα πολλές φορές με τον κύριο Γεωργιάδη. Με τον δεν είναι όμως Αναστάση έχεις αντιπαρατεθεί. Για την πολιτική του, για την υγεία, για την κατάδια της υγείας, για όλα αυτά. Τι πάει να πει δηλαδή, μόλις ακούμε Άδωνη Γεωργιάδη, ο Διαμαντής εξορισμού λέει... Σε έχει βλάψει και τον ηρωνεύεσαι. Το θεώρησα υπερβολικό. Θεώρησα υπερβολικό όλο αυτό. 8 λεπτά στο περιστήλιο για τον κύριο... Το έργο του. Δηλαδή δεν το γνωρίζεις, σε ρωτάω, απάντησέ μου. Όχι, δεν το γνωρίζω, αλλά... Ωραία, θέλεις να σου το πω, θα ήθελες να το μάθεις? Όχι, δεν θα ήθελα να μου το πείτε. Αλλά δεν θεωρώ ότι έχει και καμία φοβερή πολιτική πορεία και λόγω διάρκειας. Λες ψέματα. Όχι, εσείς λέτε ανακρίβειες και προφανώς είστε προκατηλημένοι. Λες ψέματα. Γιατί εσείς τον έχετε επιλέξει, εσείς τον κάνατε βουλευτή χωρίς να έχει τις αντίστοιχες ψήφους που είχαν άλλοι με πολύ περισσότερες ψήφους. Λες ψέματα. Και θέλω ψέματα. Φέη μου, θα μου δώσεις τη δυνατότητα να τον διαψεύσω. Γιατί λέει ψέματα. Δημήτρη, λυπάμαι, λες ψέματα. Να λυπάς τόσο θέλετε, αλλά είναι γεγονός. Λες ψέματα και θα σου εξηγήσω. Προφανώς είστε προκατηλημένοι για να μας πείτε για τον κύριο Καραναστάση. Ηρωνεύεσαι έναν άνθρωπο που δεν το ξέρεις, που δεν σου έχει κάνει τίποτε, που έχει προσφέρει έργο. Το υπερβολικό, έχω το δικαίωμα. Έχει προσφέρει έργο και σε ρωτάω. Έχω το δικαίωμα να βρίσκω υπερβολικό. Όχι, δεν έχεις το δικαίωμα να είσαι ανενημέρωτος. Να μου πείτε ποια είναι τα δικαιώματά μου. Να μου πείτε λοιπόν ποια είναι τα δικαιώματά μου για να τα γνωρίζω. Να μου πείτε ποια είναι τα δικαιώματά μου για να ξέρω τι σας αρέσει να λέω και τι όχι. Εγώ έχω δικαίωμα να πω ποια είναι η αλήθεια. Τη δικιά μου αλήθεια δεν έχει δικαίωμα να πείτε. Μόνο να λες την προπαγάνδα του Άδωνη Γεωργιάδη. Και δει όταν δεν είμαι στη συζήτηση. Γιατί εγώ από διακριτικότητα δεν συμμετέχω. Κάθεστε μπροστά στα μούτρα μου και με θάβετε. Δεν κατάλαβα. Ποιος σας δίνει αυτό το δικαίωμα? Το δικαίωμα, δεν κατάλαβα. Υπάρχει μια συνθήκη, μια συζήτηση. Μιλήστε με τη Φέη. Δημήτρη, δεν με ακούει. Δεν θα είμαι εδώ και θα με βρίζετε την ώρα που είμαι εδώ. Έκανε ένα σχόλιο και εγώ θα ήθελα να. Όχι, μισό λεπτό, Φέη, μπορώ να απαντήσω. Γιατί εδώ δέχομαι μία. Να κάνω λίγο τη συζήτηση. Εσείς δέχεστε επίθεση. Εσείς μου επιτεθήκατε εν τη απουσία μου. Γιατί στον αέρα δεν ήμουν εγώ. Έχω το δικαίωμα. Είσαι στον αέρα. Όχι, δεν είμαι στον αέρα, κάθομαι εδώ. Για να μην φύγω από το πλατό. Είσαι στον αέρα και είσαι και στο πλάνο. Όχι, στο πλάνο είμαι τώρα που σας μιλάω. Είσαι και στον αέρα και εγώ σου απευθύνθηκα. Από τηλεόραση ξέρετε. Είδατε κάτι σας άφησε ο κ. Καραναστάση τελικά. Να κάνουμε λίγο Είναι φοβερό αυτό το μένος. Είναι φοβερό αυτό το μένος και ίσως τελικά, ενώ θεώρησα ότι ήταν μάλλον αθώο και επιπόλαιο, τελικά μάλλον δεν είναι. Να απαντήσω γιατί λες ψέματα. Με παίρνει το πρωί και ο Γεωργιάδης. Να απαντήσω γιατί λες ψέματα. Δεν υπάρχει, να πω λίγο κάτι. Όχι, με συγχωρείς, Φέη μου. Εγώ δεν ήρθα για να νομιμοποιήσω την προπαγάνδα. Θα απαντήσω. Θα απαντήσω στο Δημήτρη Ουγγαρέζο γιατί λέει ψέματα. Γιατί εγώ απόρρισα, γιατί ξαφνικά ένας άνθρωπος που είναι στην παρέα σου και συζητάτε κάνει αυτή τη χυδαία επίθεση σε έναν καλλιτέχνη που έχει προσφέρει έργο στον πολιτισμό γνωστό και θα έπρεπε να το γνωρίζει, έργο στη Βουλή που θα έπρεπε να το γνωρίζει και που σίγουρα δεν έχει δικαίωμα να το απαξιώνει και να το κρύβει. Ο Διαμαντής Καραναστάσης λοιπόν έχει κάνει περισσότερο έργο στη Βουλή από τους περισσότερους βουλευτές που βρίσκονται στη Βουλή. Έχει εισηγηθεί σε 12 νομοσχέδια του πολιτισμού, της παιδείας, του αθλητισμού. Έχει κάνει την πιο συγκεκριμένη δουλειά για την οδική ασφάλεια που τον ενδιαφέρει πάρα πολύ και ήταν στην Επιτροπή, καθώς και στην Επιτροπή Έρευνας και Τεχνολογίας. Και στο πρόγραμμά μας που το εκθιάσατε πριν από κάποιες μέρες που παρουσιάστηκε σε αυτή την πραγματικά ιστορική εκδήλωση, ιστορική εγώ το θεωρώ και το είπατε κι εσείς, στο πρόγραμμά μας λοιπόν αυτό έχει καταθέσει προτάσεις
εμπεριστατωμένες για τον πολιτισμό. Ήμουνα χτες στην Εφημερίδα των Συντακτών και κάναμε podcast με τον Τάσο Παπά και τον Δημήτρη Κανελόπουλο και έλεγε ο Δημήτρης Κανελόπουλος πόσο σημαντικό και ενδιαφέρον είναι το πρόγραμμα για τον πολιτισμό, που το έχει γράψει ο Διαμαντής και είναι 156 σελίδες. Γιατί από εκεί που λέγατε κάποιοι, κύριε Δημήτρη, ότι δεν έχουμε πρόγραμμα, τελικά έχουμε πρόγραμμα και είναι πάρα πολύ εμπεριστατωμένο. Τώρα, για το ψέμα ότι δεν είναι εκλεγμένος ο Διαμαντής ή οποιοδήποτε βουλευτής μας. Όχι, μισό λεπτό. Όχι, μόνο κάτι να πω. Δεν το λέει αυτό. Δηλαδή, θέλω το λέει, βεβαίως, και το λέει και με μένος και με πάθος. Να εξηγήσουμε λοιπόν τα ψέματα και αυτοί που λένε ψέματα να απαντήσουν. Όχι, Θεέ μου. Είναι ψέμα χοντρό. Είναι ψέμα χοντρό. Ο Μαρινάκης είναι κυβέρνηση. Ο Ουγγαρέζος είναι κυβέρνηση. Γιατί αν είναι να το ξέρουμε. Πληρώνουν δημοσιογράφους, πληρώνουν μέσα, να ξέρουμε ποιοι είναι payroll. Να ξέρουμε ποιοι είναι payroll. Για το Μάιο θέλω λίγο να με ακούσει ένα λεπτό και θα σου δώσω το χρόνο. Δεν θέλω, όχι, θέλω να απαντήσω και θα σε ακούσω όσο θέλεις. Ακούστηκαν πράγματα και πρέπει να τελειώνουμε με τα ψέματα και με τους ψεύτες. Δεν υπάρχει διορισμένος βουλευτής της Πλεύσης Ελευθερίας. Όλοι οι βουλευτές της Πλεύσης Ελευθερίας είναι εκλεγμένοι με το σπαθί τους, κύριε Δημήτρη. Όχι απλώς με το σπαθί τους, είναι εκλεγμένοι κόντρα σε μια εκστρατεία λάσπης που έγινε επί 2 εβδομάδες τον Ιούνιο του 2023 εναντίον μόνο της Πλεύσης Ελευθερίας και μόνο εναντίον μου. Γιατί? Για να μην μπει η Πλεύση Ελευθερίας στη Βουλή ούτε τον Ιούνιο του 2023, ενώ δεν είχε μπει ούτε τον Μάιο του 2023. Κάθεστε και λέτε ψέματα χοντρά ότι υπήρχαν εκλεγμένοι βουλευτές το Μάιο του 2023. Το Μάιο του 2023 δεν εξελέγει κανείς. Κανείς δεν εξελέγει. Δεν μπήκε η Πλεύση Ελευθερία στη Βουλή. Δεν υπάρχουν ούτε εκλεγμένοι, ούτε εκλεγμένες, ούτε παραγωνισμένοι. Δεν μπήκαμε στη Βουλή. Και στη συνέχεια φτιάξαμε καλύτερα την ομάδα μας, καλύτερα τις λίστες μας, που είναι δικαίωμα των κομμάτων να το κάνουν αυτό. Το κάνανε όλα τα κόμματα και λέτε μόνο για την Πλεύση Ελευθερίας. Το κάνανε όλα τα κόμματα και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΚΚΕ και το ΜΕΡΑ25 και η Ελληνική Λύση και η Νίκη. Όλα αυτά τα κόμματα το κάνανε. Όλα αυτά τα κόμματα. Οι βουλευτές που παραγωνιστήκανε παραπονούνται. Οι δικοί σας οι βουλευτές που παραγωνιστήκανε υπέρ του κάθε Καραναστάση. Είστε συκοφάντης, κύριε Ουγγαρέζο, και θα το πούμε ακριβώς όπως έγινε. Λέτε ψέματα χοντρά και θα εξηγήσετε γιατί τα λέτε. Γιατί αυτό που κάναμε εμείς και έκαναν όλα τα άλλα κόμματα, εσείς το χρησιμοποιείτε μόνο εναντίον μας. Γιατί δεν είπατε λέξη για τους Σπαρτιάτες τον Ιούνιο του 2023, διότι όσο κάνατε τις επιθέσεις στην Πλεύση Ελευθερίας. Και απορώ πώς ασχολείστε εσείς και γιατί ασχολείστε. Ασχολείστε με την Πλεύση. Ναι, εσάς έχουμε καλεσμένοι. Δικαίωμά σας είναι. Αλήθεια, έτσι προσκαλείτε. Έτσι προσκαλείτε. Όχι, όταν προσκαλούμε μας βρίζουν όταν είμαστε την παρουσία μας χωρίς να είμαστε στο πλάνο. Δεν σας βρίζω, κύριε. Η συζήτηση σας είναι με τη ΦΕΗ. Θέλετε να συζητήσετε με τη ΦΕΗ. Λέτε ψέματα. Εγώ δεν σας βρίζω. Λες ψέματα. Ούτε στον ελληνικό σας μιλάω. Ούτε στον ελληνικό σας μιλάω. Εγώ σου μιλάω. Ωραία, ο καθένας. Όταν λες τόσα ψέματα από τον τρόπο που τοποθετείτε. Και με προσβάλλεις, εγώ σου μιλάω ακριβώς όπως πρέπει. Απευθυνθήκατε σε μένα χωρίς να είμαι στη συζήτηση. Αυτό και μόνο είναι φάουλ. Απευθυνθήκατε σε μένα χωρίς. Ναι, εντάξει. Παρακαλώ πολύ. Και 8 φορές να το πείτε. Δεν είμαι οικοδεσπότης εγώ, η κυρία Σκορδά είμαι. Εκείνη να απαντάτε. Μισό λεπτό. Αυτή τη στιγμή είμαι εγώ και θα ήθελα λίγο το χρόνο. Σε αυτήν εδώ την εκπομπή, πάρα πολλές φορές και ο Δημήτρης, δεν το λέω υπερασπιστικά, γιατί αυτό δεν μου αρέσει. Εγώ δεν έχω μπορέσει να ακουστώ, διότι όσο προσπάθησα να διαψεύσω, δέχομαι αυτή την επίθεση. Το όνομά του, γι' αυτό. Λίγο να πω κάτι. Ανέφερα το όνομά του και τι θίξαμε τον κύριο, τον Θεό και δεν κάνει και θου κύριο φυλακή. Με συγχωρείς, αναφερόταν επί 14 λεπτά, έβριζε χτες εν απουσία του τον Διαμαντή Καραναστάση και έλεγε χάσαμε τον Αβραάμ. Τώρα λέει χάσαμε τον Αβραάμ. Θέλω λίγο να πω κάτι. Χάσαμε τον μεγάλο εθνάρχη. Σε αυτήν εδώ την εκπομπή, ακούστε με λίγο, σε αυτήν εδώ την εκπομπή πάρα πολλές φορές, όπως είπες και εσύ πριν 2 εβδομάδες, και ο Δημήτρης είπε τα καλύτερα. Όχι, ο Δημήτρης σε πολλές περιπτώσεις έχει πει καλά. Έχει παρέμβει για να πει κακά. Τώρα καταλαβαίνω ότι όλο αυτό δεν είναι απλώς μια ιδιαιτερότητα και μια ιδιοτροπία, είναι κάτι άλλο. Θα το δούμε. Υπάρχουν πολλά. Και έχει πει πάρα πολλές φορές και καλά. Υπάρχουν πολλά. Και σε δημοσκοπήσεις που έχουμε βγάλει, μαζί με τον Θανάση Βουσκίδη, υπάρχουν αυτά. Το θέμα
μας όμως δεν είναι ο Δημήτρης. Αυτά που είπε ο Δημήτρης τα έχει πει και ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης, τα έχει πει και ο κύριος Λαζαρίδης μέσα. Όχι. Και ο κύριος Λαζαρίδης μέσα στη Βουλή το καλοκαίρι. Της κυβέρνησης. Να ολοκληρώσω λίγο. Το καλοκαίρι και απέναντί του είχε τον Διαμαντή Καραναστάση και θυμάμαι αυτή τη στοιχομηθεία που είχαν και του έλεγε δεν είσαι εκλεγμένος και ήθελε να χτυπήσει εσένα όπως το απάντησε. Και τα ακούσαμε κιόλας και χθες μέσα στη Βουλή από τον κύριο Μαρινάκη όταν μίλησε. Δηλαδή είναι κάτι που ακούγεται. Ποιο είναι που ακούγεται, Φέη μου? Αυτό το μη εκλεγμένος να απαντήσει σε αυτό. Είναι πιο εκλεγμένοι από όλους οι βουλευτές μας. Το ξαναλέω για να το καταλάβουμε. Όλοι οι βουλευτές της σημερινής Βουλής, όλοι, εκτός από 50 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας που είναι οι μπόνους, οι οποίοι αυτοί πράγματι δεν έχουν εκλεγεί. Είναι αυτοί τους οποίους παίρνει η Νέα Δημοκρατία μπόνους επειδή βγήκε πρώτο κόμμα. Για αυτούς δεν έχετε πει λέξη. Όχι εσύ, εδώ οι κοπτόμενοι. Αυτοί πράγματι δεν είναι κανονικά εκλεγμένοι, είναι οι μπόνους. Και ούτε έχει ασχοληθεί κανείς με αυτούς τους 50. Εν πάση περιπτώσει θα έρθουμε σε αυτό άλλη στιγμή. Όλοι οι βουλευτές. Μα ούτως ή άλλως δεν υπάρχει θέμα. Γιατί κάποιος και να τον βάλεις όταν φεύγει και παραιτείται. Ούτως ή άλλως δηλαδή και εσύ καταλαβαίνω ότι έχεις μια συναισθηματική φόρτιση. Αλλά από μόνο του το γεγονός. Όταν κάποιος παραιτείται. Ούτως ή άλλως δεν έχει νόημα αν όλη αυτή η κουβέντα ουσιαστικά περί. Αυτό εσύ προσπάθησες. Αυτό εσύ χτες προσπάθησες να το πεις. Γιατί παρακολούθησα, έκανα πραγματικά υπομονή και παρακολούθησα τα 14 λεπτά στα οποία υπήρχε αυτός ο κανιβαλισμός. Πάντως αυτό που είπε χτες είναι ότι τα 8 λεπτά και αυτή επί 14 λεπτά ο Δημήτρης έβριζε από εδώ. Είναι υπερβολικό το της παρέτησης στο θέμα. Οπότε μίλαγε 14 λεπτά για να βρίζει έναν βουλευτή ο οποίος έκανε κάτι που δεν έχει κάνει κανείς και είπε καταγγέλλω τη βρωμιά και είναι μεγάλο αμάρτημα. Είναι αλήθεια το να λες χάσαμε το μεγάλο εθνάρχη δεν είναι προσβολή της προσωπικότητας? Για την σχολίασε έτσι. Όχι, για δεν την είναι σχόλιο. Για την έκταση δεν είναι σχόλιο γιατί αυτό είναι η άποψή του. Μα όχι, είναι η άποψη ενός ανθρώπου που τον ρωτάς. Γνωρίζεις το έργο του? Σου απαντάει όχι. Θέλεις να το ακούσεις? Όχι. Άρα δεν γνωρίζεις λες, δεν θέλεις να το ακούσεις και επιφυλάσσεις στον εαυτό σου το προνόμιο και την εξουσία από τηλεοράσεως, να απαξιώνεις τον άνθρωπο αυτόν και να προσπαθείς να τον ευτελίσεις και να λες χάσαμε το μεγάλο εθνάρχη. Με ποιο δικαίωμα το κάνει κάποιος αυτό? Εγώ δεν βρίσκω το δικαίωμα με το οποίο προσβάλλονται προσωπικότητες, άνθρωποι που έχουν παιδιά, άνθρωποι που έχουν οικογένειες και ο καθένας με την άνεση του καναπέ ή της καρέκλας νομίζω ότι μπορεί να λιδωρεί ανθρώπους οι οποίοι έχουν μια αξιοπρέπεια τέτοια που τους κάνει να λένε εγώ παρατάω την έδρα διότι δεν αντέχω τη βρωμιά σας. Ωραία. Κανονικά, αν ήταν να έρθεις να μιλήσεις στον Δημήτρη, θα έπρεπε να το συζητήσετε μεταξύ σας. Εγώ απλώς αυτή τη στιγμή αισθάνομαι την υποχρέωση να πω ότι εγώ βγαίνω μπροστά. Τα περί Άδωνη Γεωργιάδη και αυτά δεν έχει καμία σχέση ο Δημήτρης Σουκαρέζος με όλα αυτά. Τον ρωτήσατε αν συμφωνεί με τον Άδωνη Γεωργιάδη και ένα θέμα μπορεί να έχει την ίδια γνώμη, δεν σημαίνει ότι έχει άλλου είδους σχέσεις και είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει σκοτωθεί με τον Άδωνη Γεωργιάδη άπειρες φορές. Σου το λέω. Επίσης, έχουμε μια συνομιλία στο WhatsApp και χτες όλοι είδαμε και καθίσαμε και είδαμε, γιατί πρέπει να είμαστε σωστά ενημερωμένοι, και τις χτεσινές σου δηλώσεις μέσα στην Βουλή, τις 3 φορές που μίλησες. 4 τελικά. Και έξω που ξαναβγήκες. Είναι ενημερωμένος. Ας πούμε ότι είμαστε λίγο συναισθηματικά φορτισμένοι. Αν είναι ενημερωμένος και είδε την ομιλία μου, στην οποία κατέθεσα όλο το έργο αυτού του καλλιτέχνη στη Βουλή. Ωραία, να κάνω λίγο δύο ερωτήσεις. Δεν το ξέρω και δεν θέλω να το μάθω. Αυτό είναι ακόμα πιο βαρύ. Άρα και τις είδε και γνωρίζει και παριστάνει ότι δεν γνωρίζει και θέλει να με αποτρέψει από να τα πω. Έκανε ένα σχόλιο για τη διάρκεια. Αυτό δεν είναι δημοσιογραφία. Για τη διάρκεια. Κάνει τα σχόλιά του, κάνει τα σχόλιά σου. Αλλά περί σχέσεων με Άδωνη Γεωργιάδη, εγώ βγαίνω μπροστά, δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Βάζω και το πόδι μου για αυτό. Εγώ δεν το βάζω για κανέναν. Άκουσε το οποίο θέλω να σου πω. Να κάνω λίγο 2 ερωτήσεις. Υπάρχει μια αρχή στη δημοσιογραφία που είναι βασική αρχή, τη μαθαίνουμε από το σχολείο. Είναι η είδηση και το σχόλιο. Ναι. Και πρέπει ο δημοσιογράφος, έχει ιερό καθήκον, να ξεχωρίζει τα δύο. Την είδηση από το σχόλιο. Δεν μπορεί να μετατρέπει ούτε το σχόλιο του σε είδηση, ούτε να αποκρύπτει την είδηση για να προβάλλει το σχόλιο.